Λοιπόν, το λόγο τώρα δίνουμε στον Νίκο τον Πίστη, ακολουθώντας την αλφαβητική σειρά πάντα, του οποίου η ιδιότητα ως μέλος του Εθνικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ έχει επισκιαστεί πια από την συγγραφική του ιδιότητα. Σήμερα όμως περισσότερο από κάθε άλλη φορά θα μιλήσω σαν μέλος του Εθνικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ. Αγαπητές φίλες και φίλοι και σύντροφοι από διάφορες διαδρομές, όταν προγραμματίστηκε αυτή η εκδήλωση, υπήρχε ένα διαφορετικό πολιτικό σκηνικό από το σημερινό. Ήταν βέβαια και τότε δύσκολο, ήταν ρευστό, αλλά επέτρεπε να πάρουμε μια ανάσα, να κάνουμε μια περισσότερη ανάλυση και κάποιες θεωρητικές προσεγγίσεις. Έκτοτε οι εξελίξεις πήραν καταιγιστικό ρυθμό και απαιτούν άμεσες απαντήσεις. Φοβάμαι δηλαδή ότι τις επόμενες μέρες η πολύ σωστή ανάλυση του Σταύρου, οι πολύ συγκεκριμένες προτάσεις του Ηλία δεν θα μας απασχολήσουν. Θα μας απασχολήσει το αν θα πάμε για εκλογές, δημοψήφισμα και όλα αυτά θα παγώσουν για μετά. Χρειαζόμαστε λοιπόν άμεσες απαντήσεις και από μέρους της κυβέρνησης που παρουσιάζει φαινόμενα γενικευμένης απορρίθμισης επίκως και από μέρους μας. Ποιοι είμαστε εμείς τώρα? Σχηματικά θα έλεγα ότι είναι εκείνες οι δυνάμεις που κινούνται από το χώρο της ανανεωτικής αριστεράς, της πάλε ποτέ όπως και αν την προσδιορίσουμε, μέχρι το εξυγχρονιστικό ΠΑΣΟΚ, όπως και αν το προσδιορίσουμε και αυτό. Ξέρω ότι οι όροι έχουν υποστεί μια αλλίωση στον χρόνο, αλλά τα σύνορα παραμένουν. Οι δυνάμεις αυτές, για να έχουμε και επίγνωση του που βρίσκονται σε συνεχή υποχώρηση από το 2004. Και λόγω της πρωτοφανούς επίθεσης που δέχτηκαν στο εσωτερικό του ΠΑΣΟΚ από τη νέα ηγεσία και από την εξίσου πρωτοφανή μετάλλαξη της ηγεσίας του συνασπισμού, αλλά κακά τα ψέματα, κυρίως από τη δική τους πρωτοφανή επίσης ηγετική ανεπάρκεια στη μετασημίτη εποχή, και αναφέρομαι στον χώρο του ΠΑΣΟΚ. Ένας ολόκληρος κόσμος αφέθηκε κυριολεκτικά στην τύχη του. Λιδωρήθηκε μέσα στο ΠΑΣΟΚ, περιθωριοποιήθηκε και οδηγήθηκε στην έξοδο του συνασπισμού και χωρίς αλληλεγγύη, χωρίς στίγμα και σημείο αναφοράς, περιπλανήθηκε αναγκαστικά, ενώ βέβαια, όπως συμβαίνει πάντοτε σε αυτές τις περιπτώσεις, δεν έλειψαν και εκδηλώσεις οπορτουνισμού. Και τώρα οι ερωτήματα που υποβόσκανε έρχονται ορμητικά και επιτακτικά στην επιφάνεια και δεν έχει νόημα να τα κρύβουμε, γιατί τα αντιμετωπίζουμε στο κάθε μας βήμα. Έχει νόημα εμείς οι αριστεροί που μπήκαμε επί εξυγχρονισμού στο ΠΑΣΟΚ να βασανιζόμαστε στο σημερινό ΠΑΣΟΚ? Ένα ερώτημα. Κάνουμε ότι δεν το καταλαβαίνουμε. Μας το λένε σε κάθε μας βήμα. Εσείς οι άλλοι φίλοι και σύντροφοι θα αντιμετωπίζετε το ερώτημα. Μήπως είναι αργά για τη δημοκρατική αριστερά? Και ποια είναι, εκτός από τη μεγάλη σημασία διαφοροποίηση στο ήθος άσκησης της πολιτικής, που ειδικά τις μέρες μας δεν είναι καθόλου δευτερεύον, ποια είναι τα άλλα σημεία διαφοροποίησης μέσα στη Βουλή από τον συνασπισμό, αν εκ των πραγμάτων ψηφίζετε μαζί σε κρίσιμες επιλογές, όπως το μεσοπρόθεσμο? Δεν λέω ότι είναι εύκολες οι απαντήσεις, αλλά μην μου πείτε ότι δεν το συναντάτε παντού αυτό. Γενικότερα σου λέει ένας κόσμος τι κάνουμε τώρα. Και είναι κόσμος που δεν θέλει να διαλύσει το πολιτικό σύστημα, αλλά σκέφτεται πολύ λογικά μήπως τα πολιτικά υποκείμενα εκ των πραγμάτων, αυτά τα πολιτικά υποκείμενα έχουν τελειώσει το βίο τους ή τον τελειώνουν και πρέπει να δούμε κάτι το οποίο να μπορεί να αναπλάσει και να ανασυγκροτήσει χώρους. Μην μου πείτε δεν τα συναντάτε αυτά τα ερωτήματα. Κάποιοι θα ισχυριστούν ότι τα ερωτήματα αυτά είναι περιοριστικά. Τι ασχολείσαι τώρα με αυτόν τον συγκεκριμένο χώρο, όταν το μέγεθος της κρίσης και το διακύβευμα, που είναι η σωτηρία της χώρας, είναι πολύ μεγάλο διακύβευμα, επιβάλλει αναζήτηση ευρύτερων, ακόμα και οριζόντιων λύσεων. Το ακούτε κι αυτό. Δεν φτάνει. Η σύγχρονη αριστερά είναι μικρή, να δούμε τι γίνεται, να δούμε και στον χώρο των φιλελεύθερων, να δούμε ευρύτατες συσπυρώσεις, διότι η χώρα καταραίει και χρειαζόμαστε ευρύτερες συσπυρώσεις. Αυτό είναι καταρχήν σωστό. Αλλά η ιστορία επίσης μας διδάσκει ότι χωρίς μια βασική αρχική συσπήρωση, με καθαρό προσανατολισμό και σαφές ιδεολογικό και πολιτικό πλαίσιο, όσο σαφές γίνεται στις μέρες μας δηλαδή, το ευρύτερο δύσκολα πραγματοποιείται και αν πραγματοποιηθεί σε σαφές βάσεις καταραίει μετά και τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Στην πολιτική το μέρος δεν αποτελεί απλώς τμήμα του όλου. Πολλές φορές προηγείται του όλου και χωρίς αυτό δεν μπορεί να υπάρξει όλο.
Να μην μας φοβίζουν λοιπόν τα μεγέθη. Νομίζω ότι τους περισσότερους εδώ πέρα τους φόβησαν ποτέ. Να μας φοβίζει όμως κυρίως η παράλυση, η υπόκληση στο αυθόρμητο και πάνω απ' όλα η απουσία σχεδίου. Εξάλλου, μέσα στις μεγάλες κρίσεις, και υπόθηκε προηγουμένως, υπάρχουν ευκαιρίες, τα μεγέθη αλλάζουν, μεγάλα μεγέθη εξαερώνονται σε χρόνο μηδέν και μικρά που ξέρουν όμως τι θέλουν, αναπτύσσονται ραγδαία. Για το μέγεθος και την επικινδυνότητα της κρίσης, εμείς εδώ είμαστε συνεννοημένοι. Δεν νομίζω ότι χρειαζόταν να μας το θυμίσει ο Μπαράκ Ομπάμα χτες ή να διαβάσουμε την έκθεση της Τρόικας. Ξέρουμε ότι τα πράγματα είναι σε οριακό σημείο. Και για την κραυγάζουσα ανεπάρκεια κυβέρνησης, της αξιωματικής και της ελάσσονας αντιπολίτευσης, είμαστε νομίζω επίσης συνεννοημένοι. Βέβαια, αυτό από μόνο του συνιστά σκηνικό κρίσης. Για φανταστείτε το. Ένα συνολικό πολιτικό σύστημα και οι εκφραστές του, οι οποίοι δεν μπορούν. Αυτό από μόνο του είναι σκηνικό κρίσης. Η ευρωπαϊκή αμηχανία και οι παλινοδίες των εταίρων μας, τι ζήσαμε όλο αυτό εδώ πέρα το διάστημα, προσθέτουν στην κρίση. Και προσέξτε τώρα, η προσθήκη της τυφλής πίεσης της πλατείας παροξύνει την κρίση. Ανάμεσα στην ήπια αναδιάρθρωση, την πιστή εφαρμογή των μνημονίων, την έκδοση ευρωομολόγων, την επαναγορά ομολόγων και άλλα πολλά τα οποία ο κόσμος τα βλέπει κάθε πρωί και τρομοκρατείται, οι πολίτες δικαιολογημένα μπερδεύονται και δυσφορούν. Και δυσφορούν ακόμα περισσότερο όταν η κυβέρνηση, αντί να του πει όλη την αλήθεια, του τη λέει με δόσεις που συνεπάγονται νέα μέτρα με δόσεις συνέχεια. Η Νέα Δημοκρατία χαλήνωτα δημαγωγεί με το κατασκεύασμα της επαναδιαπραγμάτευσης του μνημονίου. Και παρά την υποδοκιμασία που εισέπραξε από φίλες προς αυτήν δυνάμεις στην Ευρώπη, βλέποντας με το ένα μάτι στην κάλπη, με το άλλο κλείνει πονηρά το μάτι στην πλατεία, στο Θοδωράκι, στον Μπάχαλο, τους πλατικοδίαιτους, αυτό κάνει. Η λεγόμενη ριζοσπαστική αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ ζει στον κόσμο της και κουβαλάει χαρά γεμάτη νερό στο Σαμαρά και στο απολύτικο Μπάχαλο. Δεν βλέπει τι έπαθε το ομογάλακτο μπλόκο της αριστεράς στην Πορτογαλία, που βούτυξε από το 9% στο 5%. Δουλεύανε για έναν κόσμο που πήγε στην αποχή και στη δεξιά. Το ΚΚΕ, και προσέξτε το, έχει καταλάβει ότι κάποιο λάκκο έχει φάβα και φυλάγεται. Αλλά το ΚΚΕ έχει τέτοια ιδεολογική αγκύλωση, ώστε απλώς περιχαρακώνεται για να μηνθεί και αδυνατεί να συμβάλλει θετικά σε διέξοδο. Όμως επειδή έχει μια ιστορικότητα, δεν αφήνεται στο τραλαλά. Γι' αυτό βλέπετε ακόμα και πρωτοφανή δήλωση για το ευρώ που έκανε η Παπαρίκα. Και ας μην υποτιμάμε την ιστορικότητα των κομμάτων. Έτσι κι αλλιώς, η οικονομική κρίση εξελίσσεται από οικονομική κρίση σε πολιτική κρίση και φοβάμαι ότι είναι και κρίση δημοκρατίας. Ορισμένοι θεωρούν ότι ο λαός στους δρόμους είναι γεγονός που από μόνο του συνιστά θετική εξέλιξη και μας καλούν να το χαιρετήσουμε. Έχει λέει θετικό πρόσημο, μου έλεγε μια φίλη μου πολύ αγαπητή, σηκώθηκε ο κόσμος από τον καναπέ. Ο Χριστόδουλος με τις λαοσυνάξεις του και παλιότερα τα συλλαλιστήρια για τη Μακεδονία μας θύμισαν ότι δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Σε ένα άρθρο μου χθες στο Πρόταγον αναφέρθηκα διεξοδικά στο θέμα και ο Παύλος Αθανασόπουλος στη μεταρρύθμιση, αν τη βρείτε την τελευταία, μπείτε στο site, έκανε φύλλο και φτερό τους επικίνδυνους μύθους των αγανακτισμένων. Επιμένω και γι' αυτό το κείμενό μου ήταν πράγματι πολύ σκληρό χθες. Όταν καταλαγιάσει ο κουρνιαχτός της πλατείας, θα φανεί ότι σε βάθος χρόνου η τιμένη θα βγει η δημοκρατία και σε πρώτο χρόνο κερδισμένη η Νέα Δημοκρατία. Ότι οι αγανακτισμένοι, χωρίς βέβαια να το συνειδητοποιούν οι περισσότεροι, δουλεύουν για το Σαμαρά. Με την εξής έννοια. Αυξάνουν την πίεση σε μια παράλυτη κυβέρνηση και ένα αποδιοργανωμένο Πασόκ και κάποια στιγμή, αν ο Παπανδρέου συνεχίσει να αδρανεί, η μόνη λύση φαινομενικής αποσυμπίωσης θα φαντάζουν οι εκλογές. Και, μου έγραψε κάποιος, το ίδιο δεν έγινε και στην Πορτογαλία. Ναι, με μια ουσιώδη διαφορά, την οποία υπενθύμησαν στον κύριο Σαμάρα, ενώ του τράβαγαν το αυτί, ο κύριος Ρομπάι, ο κύριος Μπαρόζο, ο κύριος Φιγιόν και ο κύριος οποιοσδήποτε. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην το επεσήμανε. Ότι στην Πορτογαλία προεκλογικά δεσμεύτηκαν στην εφαρμογή αντίστοιχου μνημονίου, ενώ ο κύριος Σαμαράς επιμένει ότι θα το επαναδιαπραγματευτεί μπροστά στον καθρέφτη του. Προφανώς γιατί δεν υπάρχει κανένας άλλος να το επαναδιαπραγματευτεί. Και θα επανέλθει, φαντάζομαι, ο δύσπιστος και λίγο κοινικός. Πρώτη φορά θα αλλάξει θέση.
Ή μήπως είναι ο πρώτος που όταν έρχεται στην κυβέρνηση αλλάζει θέση? Δεν είναι ο πρώτος, το ξέρω. Άλλα λένε στην αντιπολίτευση και άλλα όταν παίρνουν την εξουσία. Ναι, αυτό ίσχυε μέχρι τώρα. Μόνο που αυτή τη φορά θα παίξει όποιος το κάνει, όχι μόνο με τη βέβαιη χρεοκοπία της χώρας, αλλά και με την ίδια τη δημοκρατία. Γιατί τότε οι αντιδράσεις θα είναι πραγματικά ανεξέλεγκτες. Και το μισό Πασόκ που τώρα δεν είναι στην πλατεία, φοβάμαι ότι τότε θα πάει και στην πλατεία. Για να μην αδικήσω αυτή την πρόταση για το αναπόφευκτο των εκλογών, και δεν νομίζω ότι είναι θεωρητική αυτή η συζήτηση πια, μας έχει ακουμπήσει αυτές τις μέρες. Και αν οι πληροφορίες που μας ήρθαν από ορισμένους δημοσιογράφους ισχύουν, βάζω ένα αν, από αύριο θα συζητάμε και για το δημοψήφισμα. Για να μην αδικήσω λοιπόν αυτή την πρόταση για τον αναπόφευκτο των εκλογών, πρέπει να πω ότι έχει και ένα καλύτερο σε εισαγωγικά σενάριο. Κανείς δεν παίρνει αυτοδυναμία και υποχρεώνονται σε συνεργασία. Τους λόγους για τους οποίους φοβάμαι εξίσου αυτό το σενάριο δεν θα σας τους πω. Σκεφτείτε μόνο τη φωτογραφία της οκομοσίας και νομίζω θα φοβηθείτε κι εσείς. Ο Ηλίας έβαλε ένα θέμα δημοκρατικής νομιμοποίησης. Δηλαδή, εσύ τα λες όλα αυτά, αλλά τελικά στη δημοκρατία δεν υπάρχει αδιέξοδο και δεν μπορεί να μου πεις ότι αυτό θα μου το λύσει μια επιτροπή η οποία δεν έχει τη δημοκρατική νομιμοποίηση. Πρέπει να υπάρχει δημοκρατική νομιμοποίηση. Ή όπως λέμε πάντα, στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει αδιέξοδο. Δεν σκεφτόμουν ποτέ στη ζωή μου ότι θα έφτανα να το πω αυτό. Αλλά πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή οι εκλογές δεν είναι διέξοδος. Και δεν είναι μια αντιδημοκρατική, ελιτιστική άποψη. Είναι μια ανάλυση της συγκεκριμένης πραγματικότητας που λέει ότι ναι, μεν θα δώσει μια διέξοδο η οποία μπορεί να είναι παροδική και να πάμε σε ένα πολύ πιο τυφλό αδιέξοδο μετά. Παρ' όλα αυτά δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα αποφύγουμε τις εκλογές. Πρώτον, γιατί δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι ο Παπανδρέου θα κάνει έστω και την ίστατη στιγμή τις μεγάλες κινήσεις που όφιλε να έχει κάνει εδώ και μήνες. Και δεύτερον, και πιο σημαντικό, γιατί δεν ξέρω μήπως έχουμε περάσει πλέον εκείνο το σημείο, πέρα από το οποίο δεν υπάρχει διορθωτική κίνηση. Οι κινήσεις είναι φορσέ που λέμε στο σκάκι και το τιμόνι έχει κλειδώσει σε πορεία κατευθείαν πάνω στο παγόβουνο. Υπάρχουν κάποιες στιγμές που οι δυνάμεις της αδράνειας σε πηγαίνουν. Και αν δεν αντιδράσεις έγκαιρα, δεν υπάρχει περίπτωση τροποποίησης της πορείας. Δεν μπορώ να πω αν είναι έτσι τα πράγματα, νομίζω κανένας δεν μπορεί να το πει. Φοβάμαι ότι είμαστε πολύ κοντά σε αυτό το σημείο, αν δεν το έχουμε ξεπεράσει. Εδώ που έχουν φτάσει τα πράγματα, με την εικόνα που παρουσιάζει η κυβέρνηση και το κυβερνητικό κόμμα, τα αποσυνθετικά φαινόμενα, την παντελή έλλειψη αλληλεγγύης, όταν μια υπουργός της κυβέρνησης διατυπώνει στο Υπουργικό Συμβούλιο τα 3 όχι της πλατείας, προχτές, και αντί να τη στείλουν στην πλατεία, την κρατάνε στην κυβέρνηση. Η συζήτηση για το πώς φτάσαμε ως εδώ, εκ πρώτης όψης δεν έχει νόημα. Τι μου λες τώρα, γιατί φτάσαμε εδώ, όταν αυτά γίνονται μπροστά μας. Αποκτά νόημα μόνο να αποτελεί οδηγό για το τι πρέπει να γίνει και να μην γίνει από εδώ και μπρος, υπό την προϋπόθεση εργασίας που κάναμε, ότι δεν έχουμε ξεπεράσει το σημείο 0, το σημείο χωρίς επιστροφή. Από εκεί πέρα δεν έχει κανένας τύπου συζήτηση. Να σας θυμίσω και για το δικό μας χώρο. Μετά ανακαλύψαμε το σημείο 0. Όταν κάναμε πίσω στις προτάσεις Γιαννίτση, το είχαμε περάσει το σημείο 0. Μετά δεν υπήρχε περίπτωση να κάνεις καμία μεταρρύθμιση. Ό,τι και αν πήγαινες να κάνεις, έσπαγες τη μούρη σου. Σου φέρανε τη λαοσύναξη. Αυτούς που σηκώθηκαν από τον καναπέ τότε, αγαπητοί φίλοι με ήττα. Και αυτοί είχαν σηκωθεί από τον καναπέ και καταστρέψανε μια μεταρρύθμιση. Και δεν καταστρέψανε μόνο μια μεταρρύθμιση, την οποία τη βρήκαμε μπροστά μας, καταστρέψανε και τις προοπτικές τα επόμενα 2 χρόνια να γίνουν μεταρρυθμίσεις. Νομίζω ότι η ουσία είναι, και δεν λέω κάτι αυτή τη στιγμή, εγώ προσωπικά και άλλοι, το έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό, ότι ο Παπανδρέου πήγε να εφαρμόσει μια πολιτική με ένα πολιτικό προσωπικό, με εξαιρέσεις βέβαια, που δεν την πίστευε ή δεν μπορούσε λόγω έλλειψης ικανοτήτων να την υλοποιήσει. Αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Όλα τα άλλα νομίζω είναι φτιασιδώματα. Με μια κυβέρνηση σχηματικά στα 3, όπου το 1 τρίτο θέλει και μπορεί, το άλλο τρίτο δεν θέλει και το άλλο τρίτο δεν μπορεί, μοιραία ο χρόνος κύλησε χωρίς αποτέλεσμα και ο κόσμος απογοητεύτηκε. Ας προσθέσουμε την αποειδεολογικοποίηση στο κόμμα, την κατασυκοφάντηση του εξυγχρονισμού
Και εύκολα αντιλαμβανόμαστε γιατί σήμερα δεν υπάρχει ψυχή να βγει να παλέψει και σχεδόν όλοι κρύβονται. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ζούμε τώρα το οξύμορο. Εμείς που ποτέ δεν κρυφτήκαμε, που του ασκούσαμε θαραλέα και κατά πρόσωπο κριτική όταν άλλοι του φώναζαν οσανά, ενώ τώρα ετοιμάζονται να του φωνάξουν Σταύρωσον, να έχουμε μείνει από τους λίγους που αγωνίουν για την τύχη αυτής της κυβέρνησης, αυτής της παράταξης και κυρίως των αναγκαίων μεταρρυθμίσεων, που είτε με μνημόνιο είτε χωρίς αυτό έχει ανάγκη η χώρα για να ξαναβγεί στις αγορές και να συγκροτήσει ένα μικρό και δίκαιο κράτος, όπως περίπου το περιέγραψε ο Ηλίας. Και θα έλεγα να μην γελιέται κανένας. Το μεγάλο θύμα από την αποτυχία και την πιθανή πτώση της κυβέρνησης θα είναι ακριβώς οι μεταρρυθμίσεις που έχει ανάγκη ο τόπος. Αυτές θα πάνε πίσω. Γι' αυτό και εμείς δεν βγήκαμε στα κεραμίδια. Γι' αυτό τώρα που έγινε της μόδας ο καθένας να στέλνει επιστολή και να υποδηλώνει την όψιμη αποστασιοποίησή του από την κυβέρνηση και από τον Παπανδρέου, προτιμήσαμε μια θετική συμβολή. Γιατί εμείς ακριβώς δεν έχουμε τίποτα να αποδείξουμε. Κανένας όμως δεν μπορεί να σώσει κάποιον αν δεν θέλει ο ίδιος να σωθεί. Θα υπάρξει, για να κλείσω, ομάδα, πολυπληθής ομάδα. Μην τσακωθούμε τώρα αν θα είναι Ταλιμπάν ή Μουζαχεντίν ή πώς το λένε, Ροβεσπιερικοί. Μπορεί να είναι και πιο μετριοπαθής, Σταύρο. Αλλά χρειάζεται μια πολυπληθής ομάδα σε κυβέρνηση, στο κόμμα και έξω από το κόμμα τις δυνάμεις της κοινωνίας, από φίλιες δυνάμεις, με τις οποίες μπορεί να έχουμε διαφωνίες, αλλά έχουμε μια κοινή συναντήληψη. Μια τέτοια ομάδα παντού, η οποία να πάρει την υπόθεση στα χέρια της. Υπό την προϋπόθεση ότι δεν έχουμε περάσει το σημείο 0. Αν το έχουμε περάσει, 10 τέτοιες ομάδες δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Αυτή η ομάδα πρέπει και να θέλει και να ξέρει και να μπορεί να έχει αλληλεγγύη μεταξύ της και να έχει και στιβαρό χέρι για να μπορέσει να αρχίσει σιγά σιγά να τσουλάει τη χώρα από τα διέξοδα. Αλλιώς δεν υπάρχει πράγματι άλλη λύση. Η άλλη λύση είναι οι εκλογές. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ακόμα θέλω να πιστεύω ότι η κίνηση αυτή είναι στα χέρια του Παπανδρέου. Αλλά κάθε μέρα που περνάει έχω την αίσθηση ότι γλιστράει από τα χέρια του. Σε λίγο φοβάμαι ότι και αν την αποφασίσει δεν θα υπάρχουν αποδέκτες. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκο.